James Sticklets, είσαι ο πιο inspiring and motivational YouTuber. Με έκανες να σβήσω το TikTok. That's a win, bro. Με έκανες να σβήσω το TikTok. Μια και καλή πριν χρόνια. Να γίνω παραγωγική και να δουλέψω ακόμα πιο σκληρά για τα όνειρά μου και τα hobbies μου. I'm so grateful for being your fan. I'm so grateful που βλέπεις το content. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όπως είπε η Jeans The Clips, το είπα και στο προηγούμενο live stream, σβήστε το, ακούστε τώρα, έτσι σοβαρά. Κάντε ένα τεστ στον εαυτό σας. Σβήστε το TikTok και δείτε που η μέρα σου θα καλυτερέψει. Οι μέρες σου θα γίνουν πιο παραγωγικές. Trust me. Σβήστε το TikTok. Λέω σβήστο γιατί αν σου πω μην πεις TikTok δεν θα αντέξεις. Σβήστε το TikTok και οι μέρες σου θα γίνουν πιο παραγωγικές. Και αν δεν έχεις και το scrolling σου όλη μέρα είναι το Instagram, σβήστε το Instagram. Αν το scrolling σου όλη μέρα είναι Twitter, σβήστε το Twitter. Σβήσε αυτό που σε κάνει να κάνεις scroll όλη μέρα και η παραγωγικότητά σου θα είναι τουλάχιστον λίγο πιο γαλή παρά τίποτα, ας πούμε. It's true, you know. It's true. Α ρωτήσω το Θεό, ας συμφωνείς. Συμφωνείς. Συμφωνεί. Μόνο εγώ το άκουσα, γιατί μόνο εγώ μίλησα. Μισό λεπτό, θέλει ό,τι να μπει. Το TikTok και να βλέπεις μια ζωή αστεία TikToks με τα χρόνια σου προκαλεί depression. So, ο μόνος τρόπος για να σου ξεπεράσει το depression είναι να μην δεις ή να ακούσεις τίποτε. Να αφήσεις το κινητό κάτω, να πας βόλτα. Παιδιά, δοκιμάστε το. Άκου, την επόμενη φορά που έχετε depression, δηλαδή αύριο, άστε κάτω το κινητό και πάτε μια βόλτα κάπου πιο... Ξέρω ότι τώρα κάποιοι δεν έχουν αμάξια και όλα αυτά, αλλά προσπαθείτε να πάτε βόλτα λίγο κάπου λίγο πιο περίεργα, όχι επικίνδυνα, απλά πάτε μια βόλτα κάπου λίγο πιο ήσυχα, χωρίς κινητό. Βέβαια πάρτε το κινητό, μπας και γίνει κάτι, αλλά βάλτε το στη τσέπη, κλείστε το τσέπη περίπατο. Εντάξει, ήθελα να κάνω και άλλο θέμα για βίντεο που δεν το είχα γράψει, που τώρα το θυμήθηκα με αυτά που λέω. Ξέρετε πόσοι από εσάς θα μπορούσατε άνετα να ακολουθάτε τα όνειρά σας ή να γίνετε γνωστοί αν αυτός είναι ο στόχος σας, ή να γίνεις τραγουδιστής αν αυτό θέλεις, ή να γίνεις rapper αν αυτό θέλεις, ή να γίνεις YouTuber αν αυτό θέλεις. Ξέρετε πόσοι από εσάς θα μπορούσατε όντως να το κάνετε και ο λόγος που δεν το κάνετε είναι λόγω του κινητού. Τώρα δεν το λέω σαν παππούς κάτι φάση «Έστε όλη μέρα στα κινητά σας». Εννοώ, και ακούστε, γιατί αυτό όταν το άκουσα λέω God, είπα αυτό είπα. Παλιά, πριν τα κινητά, όταν βαριώσουν, επειδή δεν είχες κάτι να κάνεις, you go off your ass και έκανες πράγματα. Και όταν λέω κάνεις πράγματα, δεν εννοώ δούλευες τα όνειρά σου. Έκανες οτιδήποτε. Πήγαινες έξω στην αυλή, πήγαινες βόλτα, πήγαινες στο φίλο σου, ή ας πούμε έκανες αυτό το χόμπι που γουστάρεις, γιατί βαριώσουν. Ενώ τώρα μόλις βαρεθούμε στο κλάσμα δευτερολέπτου παίρνουμε το κινητό και δεν κάνουμε κάτι και περνούν τα χρόνια
και δεν κάνεις τίποτα με τη ζωή σου. Δηλαδή, πραγματικά, όταν σκεφτόμουν να ξεκινήσω το YouTube, αν είχα smartphone, υπάρχει περίπτωση να μην ξεκινούσα ποτέ το YouTube. Εγώ όταν ξεκίνησα το YouTube, ήταν μόλις βγήκαν τα smartphone. Hold on, να δω πότε, ξέρετε πότε βγήκε το πρώτο iPhone? First iPhone release date 2007. Second. Όταν ξεκίνησα το YouTube, ήταν τότε που πάρα πολλοί δεν είχαν smartphones. Είχαν ακόμα τα κινητά με τα κουμπιά, ξέρω εγώ. Και εγώ είχα κινητό με τα κουμπιά. Η Κάτια είχε iPhone νομίζω. Εγώ δεν είχα. Και δεν είχα κάτι να κάνω στο κινητό. Και παρόλο που είχα ίντερνετ στο κομπιούτερ, ο κόσμος δεν άνοιγε το κομπιούτερ να κάνει scroll. Δεν υπήρχε τέτοιο πράγμα τότε. Ξεκίνησα YouTube. Ενώ αν είχα smartphone, θα ήμουν στο Twitter ας πούμε και να βαριέμαι. Κατάλαβες. Λόγω των κινητών, όταν βαριέστε, είστε στα κινητά σας, αντί να κάνετε κάτι παραγωγικό. Και γι' αυτό που έχετε όλη η κατάθλιψη. Γιατί δεν κάνετε κάτι παραγωγικό. Όταν κάνεις κάτι παραγωγικό, ελευθερώνεις το μυαλό σου. Και ας μην είσαι καλός σε αυτό που κάνεις. You're creating. Το λέω γιατί είμαι και εγώ τώρα στην τρύπα του κάποτε να παίρνω το κινητό αντί να κάνω κάτι παραγωγικό. Φαντάζομαι πως είναι για εσάς ας πούμε που μεγαλώνετε με κινητό στο χέρι.